morning feeling like P. Diddy. Hey, what up, Grab girl? my glasses, I'm out the door. I'm gonna hit this city. Let's go. Before I leave, brush my teeth with a bottle of Jack. 'Cause when I leave for the night, I ain't coming back. I'm talking pedicure on our toes, toes. Trying on all our clothes, clothes. Boys blowing up our phones, phones. Drop top and playing off. Η εταιρεία Season Time έκανε δυναμική είσοδο στο χώρο των ρολογιών το 2007 με στόχο να ικανοποιήσει τις πιο επιλεκτικές και απαιτητικές φασιονίστας. Η χειμερινή κολεξιόν της Season Time αποτελείται από μοντέρνα, στιλάτα και εξαιρετικού ύφους ρολόγια που διαθέτουν τόσο καταμάχητα χαρακτηριστικά που θα σας κάνουν να τα θεωρήσετε όχι ένα ακόμα αξεσουάρ, αλλά έναν απόσπαστο κομμάτι του εαυτού σας. Η αγορά ενός ρολογιού Season Time αποτελεί επιλογή εκείνων που θέλουν να ξεχωρίζουν και να προκαλούν. Η εταιρεία Season Time προσφέρει αξιοπιστία, ανταγωνιστικές τιμές και άριστη εξυπηρέτηση στους πελάτες της και τα προϊόντα της θα τα βρείτε σε επιλεγμένα καταστήματα σε όλη την Ελλάδα και την Κύπρο. Κεντρική διάθεση Λαζάρου Βασίλης, Γεωργίου Γεννηματά 106, Νικόπολη Θεσσαλονίκης. Τηλέφωνο επικοινωνίας 2310 670 777. Ιστοσελίδα www.seasontime.gr. Boys try to touch my junk, junk. Gonna smack him if he getting too drunk, drunk. Nah, nah, we go until they kick us out, out. Or the police shut us down, down. Police shut us down, down. Po, shut us down.